θα έλεγα καλύτερα να δούμε τη διάταξή του στον αγωνιστικό χώρο. Με τον Τζόρβα goalkeeper, το Σεϊταρίδη και το Βίντρα στα άκρα της άμυνας, τον Καντέ και το Κατσουράνη στο κέντρο. Υπάρχει ένα ενδεχόμενο να παίξει ο Βίντρα με τον Κατσουράνη στο κέντρο και ο Καντέ αριστερό μπακ. Από εκεί και μετά εδώ βλέπουμε ένα πλάνα από την είσοδο των ομάδων στον αγωνιστικό χώρο και τις εικόνες που επικρατούν στο κατάμεστο Ολυμπιακό στάδιο. Λίγο πριν από την έναρξη του παραδοσιακού ντέρμπι στο Μαρούσι. Πάμε να γυρίσουμε στις ενδεκάδες. Είπαμε την τετράδα της άμυνας, να δούμε τον Παναθηναϊκό πρώτα, γιατί δεν τον έχουμε δει ολοκληρωμένα. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω πει την ενδεκάδα του Παναθηναϊκού ολοκληρωμένα. Είχαμε μείνει στην άμυνα. Στα χαφ παίζει ο Ζιλμπέρτο Σίλβα, ο Σιμάο και ο Καραγκούνης. Και στην επίθεση ο Σαλπικίδης με το Λέτο.